Λοιπόν, αν έχει κανέναν που λείπει τώρα, γιατί έχει που λείπουν, θα κάνετε pause να δείτε ποιο είναι το θέμα που πρέπει να πιάσετε. Το πρώτο είναι το θέμα με την τεχνολογία, τα ρομπότ, και το δεύτερο είναι το θέμα με την πανδημία που επηρεάζει τις φιλίες μας, τις σχέσεις τις κοινωνικές. Λοιπόν, τώρα εκαλύψαμε όλη την ύλη και μείνε μας μόνο το part 3. Το part 3, κάνουμε recording, το part 3 έχει 3 διαφορετικά θέματα, 3 different topics, okay? Θα βγάλει εξετάστρια on the desk 2 topics, μόνο 2 θέματα. Εσείς πρέπει να διαλέξετε ένα από τα 2 θέματα που να έχει πάνω στο θρανείο. Άρα, το σημαίνει ότι αν διαβάσετε 2 θέματα αντί 3, πάλι, βάσει του νόμου των πιθανότητων, άμα τραβήξει εξετάστρια 2 θέματα και βάλετε πάνω στο θρανείο, ένα από τα 2 να τα ξέρετε. Άρα δεν είναι ανάγκη να διαβάσετε και τα 3 θέματα. Μόνο τα 2. Όποια θέλετε εσείς. Εντάξει. Λοιπόν, τούτο δάμε, ξύσαστε με απλά λόγια. Λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι το fame and fortune. Okay, φήμη και μεγάλη κληρονομιά, περιουσία και καλοτυχία. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση, στη σελίδα 25 στο δικό μου εξωτερική σας, who is the most famous, 28, δεν ξέρω γιατί. Who is the most famous person in your country at the moment, and do you think they deserve that fame? Το να είσαι famous δεν σημαίνει να είσαι popular, αγαπητός στον κόσμο. Famous σημαίνει απλά να σε ξέρει ο κόσμος, να είσαι γνωστός. Να ξέρει, άρα μέσω the most famous person ποιος είναι. Ποιο είναι το μόνο άτομο στην Κύπρο που το ξέρει όλη η Κύπρος, και έχει κανέναν που δεν τον ξέρει. Ο πρόεδρος, νομίζω. Όλοι ξέρουν το. Είναι τραγουδιστής, εντάξει, πιο εύκολο να πει το. Ο τραγουδιστής, κάποιοι ξέρουν το. Πρόεδρο, ξέρουν τον όλοι. Πηγαίνουν. Λοιπόν, άρα μια ιδέα είναι τούτη. Being famous does not mean being popular. Being famous means widely known. So I believe that the most famous person in my country at the moment is the president, Nikos Anastasiadis. He's the most famous person because everyone knows the president, either they like him or not. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. If you were famous yourself, αν ήσουν εσύ ανέστη διάσημος, what would you like to be famous for? Για ποιον πράγμα θα σου άρεσε να είσαι διάσημος? If I was famous myself, I would like to be famous for being a singer and a songwriter because I love singing, playing the piano and composing. Αυτό είναι μια εισήγηση. Μπορείτε να πείτε θέλω να είμαι ένας tennis player. Ήταν ο Ιωακήμ, famous tennis player because I love playing tennis. Αν θέλετε να το πείτε τούτον, δεν πρέπει να σας ανησυχήσει, γιατί δεν να επηρεάσει την επόμενη ερώτηση. Ενώ το θέμα μου να είναι warm-up. Θέλετε να πείτε ότι διάσημος τραγουδιστής. Μπορείτε να πείτε famous athlete, because I love sports. Ό,τι θέλετε. Εντάξει. Μπορείτε να πεις famous doctor. Αλλά το doctor δεν είναι εύκολο να γίνεις famous, γιατί κάνεις λειτουργήμα να είναι κάτι το οποίο... Κάνεις μεγάλη... You contribute to the community, but you may not be known on at a worldwide scale, σε διεθνή κλίμακα. Η Ιωακή μου ερώτηση 1-2 καλύφθηκε τώρα. Είπα ότι από τα 3 θέματα στο part 3 πρέπει να διαβάσετε μόνο τα 2. Δεν χρειάζεται τα 3. Εντάξει. Λοιπόν, is there a difference between a celebrity and a famous person? I believe a celebrity works in the entertainment. Το γιο που θα σε εξήγησα πριν λίγο, θυμάστε το famous person, ότι είναι απλά γνωστός. Ενώ το celebrity and popular. Το celebrity είναι παραπάνω μυαλό σας σε singer, entertainment, πάει παραπάνω σε pop music. Ναι, ενώ το famous μπορεί να είναι και politician famous.
I believe a celebrity works in the entertainment and sports industry. Ας πούμε, μπορεί ο Μέση να είναι celebrity. Γιατί κάνει διαφημίσεις με εταιρείες. In other words, in the showbiz. Γιατί το ποδόσφαιρο είναι απλά sports and entertainment also for the people. That's why it has fans. Έχει οπαδούς. Άρα, το στιγμή που ποδόσφαιρο έχει να κάνει με το entertainment, σημαίνει ότι και οι ποδοσφαιριστές είναι celebrities. I believe a celebrity works in the entertainment and sports industry. In other words, in the showbiz, and has got his or her own fans, Anesti και Παναγιώτη. However, a famous person can be famous for all sorts of reasons, either good or bad. For example, an individual may be famous for multiple murders. Π.χ. ας πούμε, η δολοφόνος που σκότωσε ένα μωρά της έγινε διάσημη, αλλά δεν θέλει την κανένας. A politician may be famous because of his position, but he cannot be considered a celebrity. Άρα, ποια είναι η διαφορά του να είσαι celebrity και famous? Το celebrity δουλεύει σε άλλο σεκτόρ και αγαπάσει ο κόσμος, ενώ ο famous απλά είσαι γνωστός, δεν σημαίνει ότι αγαπάσει ο κόσμος. Ξεκαθαρίζω στα ελληνικά. Λοιπόν, ποιος μας έκαμε είναι η Μαριλένα. Μαριλένα μου, είμαι στην ερώτηση 4 του part 3, του 3 του part 3, και εξήγησα ότι που τα 3, εκ των λόγων εξήγησα πριν, αλλά μπορώ να τα ξαναπώ από την αρχή, εξήγησα ότι που τα 3 θέματα πρέπει να μάθετε μόνο τα 2, εντάξει. Λοιπόν, many young people want to be a celebrity. Is this a healthy ambition? Είναι υγιές να θέλεις να είσαι celebrity? Να το πω στα ελληνικά και τώρα να το πω στα αγγλικά. Εντάξει, και στις πιο γλώσσες. Όταν θέλω να είμαι celebrity και διάσημος απλά γιατί θέλω να είμαι διάσημος, δεν είναι υγιές. Γιατί πρέπει να έχεις λόγο για να είσαι διάσημος. Έγινες και να ξεπράττεις να λύσεις θέλω να γίνω διάσημος. Γιατί δεν να γίνεις διάσημος? Και αν θέλεις να είσαι διάσημος, θέλεις να είσαι διάσημος songwriter, παρουσιαστής ειδήσεων, τι διάσημος θέλεις? Πρέπει να έχεις στόχο. Δεν γίνεις και απλά να είμαι απλά διάσημος. Σαν να ανοίξεις τρύπες μες στο νερό. Δεν έχει ουσία. Λοιπόν, στα αγγλικά. I believe everyone has the right to have dreams, even if that dream is becoming a celebrity. However, dreaming of becoming a celebrity is not a factual dream. Σφίστε το S που δάμε, έχει έναν extra S. Είναι ένα πραγματικό, ρεαλιστικό όνειρο. Είναι ρεαλιστικό όνειρο. Αν βάλουμε και realistic, αν θέλετε. Αν το ξεχάσετε το factual, πάρτε realistic. You can't just be a celebrity. Γιατί μιλάτε, Παναγιώτη? Δεν είναι που έχασες τα δύο προηγούμενα μαθήματα. Και κάνουμε το recording και ακούσαμε στο recording. Λοιπόν, you can't just be a celebrity without having a purpose. A capacity or a profession. Μια ιδιότητα ή έναν επάγγελμα. Απλά να είσαι διάσημος για να είσαι. Γιατί να θέλει ο κόσμος να σε βλέπει? Για τα ωραία σου τα μάτια. For example, someone may be famous because he's, for example, an athlete. An actor, a model, a singer, a politician, or a philanthropist. You can't just be a celebrity just for the sake of it, without any other capacity, χωρίς καμιά άλλη ιδιότητα. Απλά, just for the sake of it σημαίνει απλά και μόνο για να λες ότι είσαι. Just for the sake of it. Εντάξει. Λοιπόν, κατανοητά. Capacity είπαμε είναι ιδιότητα, εντάξει. What is the easiest way to become famous nowadays? I do not think there is an easy way to becoming... Ποιος είναι ο πιο εύκολος τρόπος να γίνεις διάσημος? Να το πούμε στα ελληνικά με λίγα λόγια να συζητήσουμε λίγο. Ποιος είναι ο πιο εύκολος τρόπος σήμερα? Ναι. TikTok, ναι, μπράβο. YouTube. Ναι. Ωραία, social media. Λοιπόν, αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή έβαλα εγώ παιδιά και μου στο TikTok να γίνω διάσημη. Πρέπει να το παλεύω, ναι. Να βάλω συνέχεια, να κάνω ενδιαφέρον content, να τραβώ τον κόσμο, να κάνω συνέχεια invite followers,
να απαντώ στα μηνύματα. Έχει δουλειά. Γι' αυτό και έτσι τώρα, I do not think there is an easy way to become famous, but many people nowadays attempt to become famous by participating in TV contests such as X Factor. Μου το είπετε, αλλά είναι καλή ιδέα. Some others try to achieve this by increasing their followers on social media, μου είπε η Μαρία, platforms, in order to become influencers. Δηλαδή, for example, on TikTok, να το γράψω αφού το είπες, Μαρία μου. Έχουμε το TikTok, έχουμε το Instagram. And some other post videos on YouTube που ονομάζονται vlogs, όχι blogs, το YouTube video blog. The most widely known video streaming platform in other words, vlog. Video blog. Άρα, οι πιο εύκολοι τρόποι είναι social media, YouTube και TV contests. Should celebrities be role models? Στα ελληνικά, ύστερα στα αγγλικά. Πιστεύετε ότι πρέπει να είναι υποδείγματα προς μίμηση είναι οι celebrities? Ναι, για να δίνουν το καλό παράδειγμα, γιατί μιμείται τους ο κόσμος. Okay. Celebrities affected new generations, the most, όσο δεν πάει άλλο. And for this reason, they should be great role models. They should not promote bad habits such as drug abuse. On the contrary, they should be decent and have healthy lifestyles. What aspects of your present life would you miss if you became famous? Τι κομμάτια της παρούσας ζωής σου θα πεθυμούσες, θα σου έλειπαν, αν γινώσουν από το διάσημος? Στα ελληνικά πρώτα. Πεςτε μου ιδέες και ύστερα πω στα αγγλικά. Ναι. Μπράβο. Σε τρελαίνουν όλοι. Ωραία. Λοιπόν, άρα. Τώρα που είμαι κανονικός άνθρωπος, now that I am a normal person, όχι normal, ordinary, γιατί normal σημαίνει είσαι εντάχασης. And that I am an ordinary person, I can wake up, get dressed, and do my hair and makeup in less than 10 minutes and just go out without worrying about being spied by fans and paparazzi. Spied είναι κατασκοπεύω. Ή μπορεί να πεις και stared. Κοιτάζε που μόνο. By fans and paparazzi who always comment about how famous people look like and judge every move they do. So, if I become famous, I will miss the freedom and carelessness. Το carelessness τι είναι? Ξερνιασιά. Γράψτε το αν δεν το θυμάστε. I have in this respect. Θα μου λείψει η ξερνιασιά που έχω ως προς σε αυτόν το τομέα. Δηλαδή στο ότι θα με παρακολουθούν, μόλις πω έξω ότι πρέπει να... Κάθε φορά που βγαίνω έξω πρέπει να τρώω πάρα πολύ χρόνο να ντυθώ, να φτιάξω τα μαλλιά μου, τα ρούχα μου. Να το πεθυμίσουν το πράγμα. Αν γίνω διάσημος, θα μου αρέσει και το πράγμα. I will have to spend ages on my looks, my hair and my makeup, and that would be tiring. Nowadays, even male celebrities use makeup. I will miss my privacy and the fact that in the past I could go out of my house without worrying about being spied or stared by people and paparazzi. Δηλαδή, η ουσία είναι τούτη. Θα μου λείψει το privacy, δεν το privacy στα αγγλικά. Η ιδιωτικότητα, το privacy, να μην ξέρουν οι άλλοι όλα τα προσωπικά σου. Μπορεί να τσακώθηκες με τον σύντροφο σου, να μην το ξέρει ολόκληρη γη. Ας πούμε τώρα, ο Justin Bieber παρέλυσε με το πρόσωπο. Αναγκάστηκε να το πει όλο τον κόσμο γιατί έκαμε cancel τις συναυλίες του. Πρέπει να δω και μια εξήγηση. Τώρα δεν είδα. Λοιπόν, why do you think that celebrity marriages often fail? Γιατί πιστεύετε ότι οι γάμοι των διασημοτήτων αποτυχάνουν?
Να μου το πείτε στα ελληνικά ή να παρόλα στα αγγλικά μετά. Ναι. Ωραία. Πες μου το στα αγγλικά. Sometimes they receive hatred, misos from fans. Οι fans είναι ευκαλούν μίσος. From people, which ruins their personal life and affects negatively their relationships. Αυτό είναι μια ιδέα αρκετά καλή. Επάσουμε να το διατυπώσουμε γιατί δεν το σκεφτήκα να το κάψω. Λοιπόν, εγώ έγραψα έναν άλλο λόγο. I believe that celebrity marriages often fail. Ναι, Ανεστή. Μπράβο, τούτον το έγραψα. Γιατί, μπράβο, στηρίζεται σχέσεις που ασπούν τα πράγματα, δεν είναι υγιείς βάσεις τούτες. I believe that celebrity marriages often fail because most famous people want to date other famous and rich people. Their main criteria for choosing a spouse είναι ο σύντροφος. Δηλαδή είτε husband είτε wife. Εντάξει, spouse, πέστε μου, spouse, σύντροφος. Εντάξει, σύζυγος. Is wealth, είναι ο πλούτος που είπαν τώρα ο Ανεστής, and fame, η φήμη. And not love and attraction. Και όχι ότι σε ελκύει ο άλλος, ότι αγαπάς τον, ερωτεύτηκες τώρα. If the reason the relationship started on the first place was not love and attraction, but other reasons such as money and fame, then such relationships are bound to fail. Είναι καταδικασμένες να αποτύχουν. Λοιπόν, δηλαδή, όταν π.χ. ένας διάσημος, π.χ. ο Τζόνι Ντεπ, για παράδειγμα, μαζί με την άλλη, την Άμπερ Κιμπερλί, την Άμπερ Χάρτ, ζευγαρώσα γιατί είναι πιο διάσημοι, και ένα ζευγάρι διασημορίτων και πλουσίων, το τέλος είδαμε τα αποτελέσματα. Έχει πολλές περιπτώσεις έτσι. Ένας διάσημος με άλλο διάσημο. Άμα τούτη κοπέλα αρέσκει μου, αλλά είναι διάσημη, δεν μπορώ να είμαι μαζί της. Αλλά γι' αυτό είναι πάω από τη χάνη. Λοιπόν, έχει δύο καρτέλες, σε A και σε B. Γι' αυτό, αν πιάσετε το ίδιο θέμα στο Part 3, δεν πειράζει. Ποιο καρτέλες να σας δω εκεί, εντάξει. Γι' αυτό που σας πίεσα να φέρετε το θέμα στο Part 3. Σε B έχει άλλες ερωτήσεις. Do celebrities have a right to privacy? Έχουν δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή οι celebrities? Τι νομίζετε? Έχουνε, ναι. Είναι άνθρωποι. Λοιπόν, αλλά πρέπει να καταλάβουν ότι η δουλειά τους έτσι είναι. Of course, they have the right to have their own private lives, but they should always understand that having too little privacy is a price that famous people pay in order, είναι το τίμημα που πληρώνουν, in order to be popular and talked about a lot. For example, think of the case of Amber Heard and Johnny Depp defamation trial. They had to withstand gossiping and withstand to σημαίνει να ανεχτούν, εντάξει. Το gossiping είναι των εξευτελισμών. Ο virtually every site, τον έγραψα το λάθος, διορθώστε εδώ, το site, όχι το site του αξιοθέατο, το site στις σελίδες. Γράφετε άλλος πώς. Το social media, because they are famous. Άρα πρέπει να το ανεχτούν, γιατί διάσημοι. Ξέραμε ότι το πράγμα είναι να γίνει ολόκληρο σουζουρό. Πρέπει να ανεχτούν γιατί διάσημοι, ναι. Μπορεί να τους αρέσει κιόλας, ότι συζητούνται. Το τέλος. Ξέρουμε, δεν ξέρουμε. Λοιπόν, αν είναι μανιακοί μου τα πράγματα. Δεύτερη ερώτηση. Λάθος η αριθμίση να βες εμένα, δεν ξέρω σε εσάς. Διορθώστε το. Κάμε το αυτόματα το computer.
Λοιπόν, μετά λέει, is there a relationship between talent and celebrity? Υπάρχει σχέση μεταξύ του ταλέντου και του να είσαι celebrity? Τι νομίζετε, η σχέση? Ναι, για να είσαι celebrity πρέπει να έχει ταλέντο να αναδείξεις, ναι. Είτε αθλητής, είτε τραγουδιστής, είτε κάτι. Λοιπόν, of course they have most celebrities have a talent that attracts fans and makes the audience love them, such as being an excellent athlete, great singer, or having amazing acting skills. So yes, of course, there is a relationship between talent and celebrity, but many circumstances, πολλές οι συγκυρίες πρέπει να είναι ευνοϊκές, should be favorable in order for a talent to become a celebrity, such as money, strong network of people, hard work, media exposure. Δηλαδή, δεν είναι μόνο απλά, είναι και πολλούς ταλαντούχους τραγουδιστές και τα λοιπά που είναι διάσημοι. Δεν είναι μόνο απλά να έχεις ταλέντο για να γίνεις διάσημος. Πρέπει να έχεις και άλλες ευνοϊκές συνθήκες γύρω σου που να σε ευνοήσουν, να τα καταφέρεις. Είπαμε εδώ στα αγγλικά. Για παράδειγμα, we see around us so many greatly talented individuals who do not happen to become celebrities because the circumstances, συγκυρίες, did not help them, δεν τους βοήθησαν, or because they chose privacy, peace and a stable life. Ή επειδή επέλεξαν ήδη να έχουν την ησυχία τους, την ιδιωτικότητα τους και μια σταθερή ζωή. Δηλαδή ήταν ταλέντα, αλλά επέλεξαν να μην γίνουν διάσημοι. Θέλαν κάτι πιο ήσυχο στη ζωή τους. Τρίτη ερώτηση. Which celebrity would you like to swap places with? Ο καθένας τώρα πει ότι θέλει να με. Ποια διασημότητα να θέλεις να αλλάξεις θέσεις. I would like to swap places with a famous singer because I love singing and music. I would, for example, love to be Ed Sheeran. Ξέρετε τον Ed Sheeran, διάσημος. Ξέρετε τον, ναι. Because I love his music. Ed Sheeran has a great talent in music and he's so skilled that he can compose his own songs and write his own lyrics, something that I would love to do as well. Moreover, I find that he has a low profile and a serious personality and he's not provocative. Δεν είναι προκλητικός να κάνει πρόστιχα πράγματα, όπως παραπάνω διάσημοι για να τραβούν προσοχή. So I look up to him for being famous and decent, αξιοπρεπής. At the same time, δεν τον φορά να ξεντύνεται πας στην πίστα ή να φυλά του ίδιου φίλου για να τραβά προσοχή, όπως κάνουν πολλοί. Ή προκλητικές φωτογραφίες ή σατανικά σύμβολα σε πράγματα. Είδατε ποτέ τον τραγουδιστή να κάνει κάτι τέτοιο για να τραβήσει προσοχή. Είναι απλά το λόγο του ταλέντου του που γι' αυτό είπαμε ότι είναι decent και ότι είναι provocative. Apart from money, what are the benefits of being famous? Εκτός που τα χρήματα, ποια είναι τα πλεονεκτήματα του να είσαι διάσημος? Αναγνωριστείς ο κόσμος. Μαθαίνει ο κόσμος τη δουλειά σου και τη δουλειά σου ικανοποίηση, νομίζω, ναι. Λοιπόν, being famous is not easy, but the world recognizes your work. Αναγνωρίζεις τη δουλειά σου. And you get satisfaction from sharing something from yourself with the world. Και πιάνεις ικανοποίηση που μοιράζεσαι κάτι που ήταν αυτό σου με τον κόσμο. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Αν ο πιο διάσημος συγγραφέας του ever που υπήρχε, έγραψε το, όχι πιο διάσημος, το πιο ταλαντούχος, ever που υπήρχε, έγραφε το πιο ωραίο βιβλίο ever που υπήρχε. Αλλά δεν το θυκεύαζε κανένας, το βιβλίο. Ήταν σαν να... Και ύστερα ο άνθρωπος passed away, εντάξει, έφευκε μου η ζωή. Σαν να γράφτηκε το βιβλίο ή ότι δεν γράφτηκε ποτέ το βιβλίο. Αφού έγραψε το πιο ωραίο βιβλίο που υπήρχε ποτέ, αλλά δεν το θυκεύαζε κανένας. Σαν να γράφτηκε ή σαν να δεν γράφτηκε. Δεν το θυκεύαζε κανένας. Χάθηκε το βιβλίο. Όχι, έφερα ένα παράδειγμα. Έφερα ένα παράδειγμα, αλλά επειδή είπαμε η ερώτηση, δηλαδή, ποια είναι το πλεονέκτημα του να είσαι διάσημος. Και λέω εγώ, το πλεονέκτημα του να είσαι διάσημος είναι ότι αναγνωρίζεται τη δουλειά σου. Δηλαδή, το κομμάτι του αυτού σου μοιράζεσαι με τον κόσμο και επηρεάζεις τον κόσμο. Εντάξει. Τώρα λέω σου, αν ένας συγγραφέας υποθέτουμε ότι είναι ο πιο καλός του κόσμου, και έγραψε το πιο ωραίο βιβλίο του κόσμου, αλλά δεν διάβασε κανένα το βιβλίο. Παρόλο που είναι πολλά ταλαντούχος.
Και το βιβλίο είναι σαν να γράφτηκε, σαν να γράφτηκε ποτέ, αφού το θυκεύασε κανένας. Καταλαβες, δεν το θέλω να πω. Σταύρο μου. Σταύρο μου κάτω. Ωραία. Λοιπόν, being famous is not easy, but the world recognizes your work and you get satisfaction from sharing something from yourself with the world. If the most talented, for example, if the most talented author of all writes the best book of all, but no one ever reads it, it's like he has never written it. So it's important to be able to share your work with the world. What are the downsides of being famous? Ποιες είναι τα μειονεκτήματα του να είσαι διάσημος? Περιλύονται πάμε. Έχει ερώτηση παρόμοια στο άλλο set. Δεν έχεις privacy, δεν έχεις ησυχία. Λοιπόν, fame comes with great responsibilities because if you manage to become famous and the world knows you, you should always strive to give your best self and performance in whatever you do in order to not let down all the fans who support you. Το let down σημαίνει disappoint. Εντάξει, απογοητεύω. Με δύο P και έναν S. For example, famous singers and actors need to practice a lot and famous athletes need to train a lot to excel, για να διαπρέψουν. Το excel σημαίνει διαπρέπω. Αν δεν το ξέρετε, γράψτε το. Βάλουμε και τόνο. Moreover, most famous people need to take care of their appearance, their physique, their weight. So they need to follow a strict diet and work out for many hours to keep fit. Δηλαδή, το να είσαι γνωστός πολλές φορές πρέπει να έχει σχέση με την εμφάνιση σου, γιατί όλοι σχολιάζουν την εμφάνιση σου. Άρα πρέπει οι παραπάνω διάσημοι και γνωστοί παίρνουν πολύ χρόνο μέσα στο γυμναστήριο. Δεν είπαμε όλοι, οι παραπάνω. Έτσι που δεν πάει γυμναστήριο γιατί είναι πολιτικοί. Δεν έχουν χρόνο για έτσι πράγματα. Λοιπόν, most famous people should take care of their outfits on a daily basis. Ας πούμε, πήγε ο Τραμπ, πρόεδρος, ο άνθρωπος, έκανε ποτούντο, για να φαίνεται πιο υγιής, έκανε συνέχεια ποτούντο σολάριου. Και ήταν πορτοκαλής αντίρατα. Αν τον δείτε χωρίς σολάριου, χλωμός, κατάστρος. Και που κόλλησε COVID, φουλ πορτοκαλής. Δεν ξέρω αν είδατε τις φωτογραφίες του. Οπότε, ακόμα και οι πολιτικοί, they need to take care of their appearance, their physique, their weight. So they need to follow a strict diet. Δεν να πείτε ούλοι παραπάνω. So, most often, they need to follow a strict diet and work out for many hours to keep fit. Appearance δεν σημαίνει μόνο βάρος και φυσική κατάσταση, σημαίνει και τα ρούχα τους, τα μαλλιά τους. Most famous people should take care of their outfits on a daily basis, which can be tiring. Many famous people are known to have personal hairdressers, makeup artists, and stylists who prepare their hairstyles, makeup, and outfit every single time. Γράψτε το λείπει μια λέξη που δάμε. They go out of their house. This is because from the moment they step out the door, γράψτε δε γιατί δεν έχει δε, διορθώστε το. They step out the door of their house. All the cameras and paparazzi are following them while the eyes of people are staring too. Πατώ control save, πατώ pause, γιατί παίζει το τηλέφωνο ένα λεπτό. Λοιπόν, ήταν η επόμενη. Λέει εδώ. Ποιο είναι το γενικό πρόβλημα που προκαλεί τα υπόλοιπα προβλήματα. Το πιο μεγάλο. So now it also comes down to celebrities' biggest problem, lack of privacy. Some celebrities may think to themselves, I can't just put on my tracksuit and go out. I know that everyone will be staring at me and make comments about and making comments about how I look like, and this makes me tired. I'm not sure whether I can feel free to just go out and have fun just like an ordinary person. I'm always chased by paparazzi and the media keep making rumors. If
Φημολογίες, δηλαδή αληθινά πράγματα. Σε φημολογίες. About me in order to gain publicity, για να τραβήξουν publicity, δηλαδή να έχουν πιο πολλούς ακροατές. Do fame and money always go together? Τα λεφτά και τα χρήματα πάντα πάνε πακέτο. Μίζετε. Τι νομίζετε? Εγώ νομίζω ότι αν είσαι διάσημος είναι πιο εύκολο να κάνεις λεφτά. Γιατί μπορεί να το εκμεταλλευτείς πιο εύκολα. Κάνεις contracts με εταιρείες και ας πούμε π.χ. Britney Spears perfume. Και τραγουδίστρια. Αλλά τρέχονται και να κάνουν άρμα και διούν ποσοστά. Ενώ είναι πιο εύκολο. Ή μέση issues, ή διαφημίσεις. Είναι πιο εύκολο να κάνεις λεφτά μέσα διάσημος. Άρα, when the masses of people know you, it is easier to make money. Οι μάζες των ανθρώπων σε ξέρουν, είναι πιο εύκολο να φτιάξεις λεφτά. Because so many companies want to have you in their advertisements to promote their products, or because many investors want to invest money on someone famous in order to create different products, such as the Britney Spears perfume, with their names on it, in order to increase sales. Έχει μικρές που να πούσουν να πιάσουν το όνομα επειδή είναι της Britney Spears. Το αγοράζουν το, ασχέτως να μου μυρίζει. Λοιπόν, which famous people alive today will still be remembered 100 years from now? Ήταν λίγο δύσκολη ερώτηση. Ποιοι ζωντανοί άνθρωποι που να πεθάνουν να τους θυμόμαστε στα επόμενα 100 χρόνια. Όχι και που ζουν σήμερα, που ζουν τώρα, alive today τους. Είδες το, alive. Ποιος? Ναι, 100 χρόνια. Δηλαδή να γραφούν στην ιστορία. Εννοείς ότι ποιοι ζουν οι άνθρωποι να γραφούν στην ιστορία. Ναι, εντάξει, έτσι διαφωνώ. Απλά τον έγραψα μέσα, δεν τον σκέφτηκα. Ας πούμε μερικά ονόματα που είναι πολλά χτυπητά. Unfortunately, Vladimir Putin, the president of Russia, sorry, δεν ήθελα, αλλά άλλο το θυμάστε, το Vladimir Putin, will be remembered for causing the war between Russia and Ukraine. Εν και εσύ που έκαμε στον πόλεμο, εντάξει. Λοιπόν, Bill Gates will also be remembered for the biggest innovation in technology and for being the most important spokesperson for the pandemic COVID-19. Άρα, υπάρχει περίπτωση ο πόλεμος της Ρωσίας να με γράφει στην ιστορία, ασχέτως ποια είναι οι λόγοι. Μπορεί να έχει δίκιο ο Βλαντιμίρ Πούτιν, μπορεί να έχει άδικο. Υπάρχει περίπτωση να με γράφει στην ιστορία. Να γραφτεί από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, να γραφτεί. Άρα το Βλαντιμίρ Πούτιν, ο πρόεδρος, να γραφτεί. Σωστά. Λοιπόν, ο Bill Gates έφεραν τα πάνω κάτω στην τεχνολογία. Να γραφτεί στην ιστορία, να γραφτεί. Και γιατί μιλούν πολλά για το COVID. Είναι ο πιο κυρίως εκπρόσωπος της πανδημίας ο Bill Gates. Λοιπόν, Bill Gates will also be remembered for the biggest innovation in technology and for being the most important spokesperson for the pandemic COVID-19. Ο κύριος ομιλητής, δηλαδή για το ποιος να μας ενημερώσει για το COVID-19. Ποιος μας μίλησε ότι να έρθει πριν να έρθει. Ο συγκεκριμένος. Mark Zuckerberg, ο κύριος του Facebook, will be remembered for Facebook, one of the most widely used social media platforms, and he will also be remembered for initiating, που ξεκίνησε, the creation of the virtual parallel multidimensional universe called Metaverse. Ξεκίνησε τώρα το ψηφιακό παράλληλο πολυδιάστατο σύμπαν που ονομάζεται Metaverse. Δηλαδή να μπορούμε καλώδια και να είμαστε σε άλλο σύμπαν. Ξεκίνησε και άλλα. Ωραία. Λοιπόν, Elon Musk. Ξέρετε τον Elon Musk, είναι ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου. Επιχειρηματίας, ιδιώτης. Will also stay in history because he has created the first private company who sends rockets to Mars. X-Space. Μπράβο, Παναγιώτη μου. Το γράψω. X-Space. Λοιπόν, τώρα η ιδιωτική εταιρεία να καταφέρει να στέλνει ρουκέτες στον Άρη. Λοιπόν, he's also an innovator. Τι σημαίνει innovator?
καινοτόμος, γράψτε το αν το θυμάστε. Ναι, SpaceX, μπράβο, να ρωτήσω κάτι. Λοιπόν, he's also an innovator in artificial intelligence. Γιατί είναι innovator στο artificial intelligence? He's now creating a new Tesla robot and he's also an innovator in the industry of electric cars. The known Tesla cars ήταν ο πρώτος που δημιούργησε ηλεκτρικό αυτοκίνητο που κυκλοφόρησε στην αγορά μόνο με ρεύμα, χωρίς πετρέλαιο ή βενζίνη. Λοιπόν, και είπες μου και εσύ άλλους, Μέση, LeBron James, Kobe Bryant, Shakira. Ας σας πω κάτι. Ξέρετε, πάρα πολλοί διάσημοι τραγουδιστές. Δεν είναι εύκολο να γράφτεις την ιστορία. Να μείνει στο Hollywood, ας πούμε, το παλούν το χέρι του και αφήνουν. Να τους θυμούνται στο Hollywood, αλλά δεν να γράφουν στην ιστορία. Δεν είναι εύκολο. Λοιπόν... Δεν γράφεις στην ιστορία. Εσύ διαβάζουν. Ναι, είναι το ίδιο. Τι? Στο sport community να τους θυμούνται. Στο sport community. Άρα, they will be remembered in their communities. For example, in the sport community, or δηλαδή θα γράφουμε μέσα τα βιβλία της ιστορίας για τους ανθρώπους. Ναι. Λοιπόν, if you were famous, how would you use your fame and money to benefit others? Αν είσαι διάσημος, πώς θα χρησιμοποιήσεις τα χρήματα και τα λεφτά σου για να βοηθήσεις άλλους? Δύσκολη ερώτηση. Χαρίσεις. Ναι, σημαντικό, ναι. I would use my money to help the children and the people who are starving to death in areas around the world where there is no food or clean water, and in countries where there is war, such as Syria and Ukraine. I would travel, όπως κάνει Angelina Jolie, I would travel to those places like Angelina Jolie did to see how these people, Maramu, are coping, so that I can, πώς τα φέρνουν εις πέρας, so that I can get a better grasp, δηλαδή understanding, κατανόηση, of what they need. Because I would be famous, it would set a good example to other people. Παναγιώτη, σταμάτα να κινήθουν. And would help sensitize the masses on the matter of poverty. Δηλαδή, επειδή να είμαι διάσημη και να κάνω τις καλές τις πράξεις, να ευαισθητοποιήσω τον κόσμο. Επειδή είμαι role model. Όπως η Αντζελίνα Τζολί έκαμε, ευαισθητοποιήθηκε ο κόσμος που επειδή η Αντζελίνα Τζολί να βοηθήσει. Έγινε και γνωστό. Λοιπόν, όταν θα πήγαινα with me, I would bring a cameraman so as to create short films, documentaries and videos that would aim to raise awareness on the matter of hunger, poverty and lack of vital resources such as medical care and access to clean water. Άρα, που να πήγαινα σε αυτές τις χώρες να παίρνω μαζί μου cameraman για να φτιάξω βίντεο για να μάθει ο κόσμος τα προβλήματα που υπάρχουν. On the same matter, I would maybe give speeches. Στο ίδιο θέμα να δίνουν και να κάνουν διαλέξεις, but not as often, αλλά και τόσο συχνά, because I believe speeches are less influential, είναι πιο λίγο, επηρεάζουν πιο λίγο τον κόσμο παρά τα documentaries και οι ταινίες. Τα documentaries and films. Και τα βίντεο. Τα βίντεο είναι τα πιο catchy και σύντομα. Άρα, βοηθούμε τους φτωχούς και τους πρόσφυγες. Ταξιδεύουμε για να δούμε τι χρειάζονται για να βοηθήσουμε. Παίρνουμε μαζί μας
cameraman για να φτιάξουμε documentaries για να μάθει ο κόσμος τι χρειάζονται τους ανθρώποι. Και μετά που να το μάθει ο κόσμος να τα κάνουμε charities. Γιατί μόνο να ξέρει ο κόσμος ότι υπάρχει πρόβλημα βοηθά, δεν ξέρει, βοηθά. But after sensitizing people, μετά από τα ευαισθητοποιήσω τον κόσμο, I would organize online charities to collect money to be sent. Να με πρέπει να βάλω παθητική φωνή, αλλά τον τύπρα το κάνω τι. Sorry, διορθώστε το. To people in need. Crime and punishment. Αλλάσουμε θέμα. Στο τέλος, ναι. Τώρα είναι. Και εμείς. How dangerous is it in your country, city or town? Πόσο επικίνδυνο είναι? Λοιπόν, Cyprus has always been one of the safest EU countries. However, in the last few years, λοιπόν, περίμενε, ξεκινήσα να καταλάβετε το που κάνω. Λοιπόν, crime and punishment, έγκλημα και τιμωρία. Πόσο επικίνδυνα είναι στην Κύπρο, στην Παραλίμνη, στην περιοχή μου Μινίσκυρο τώρα, στην Αμόχωστο. Λοιπόν, Cyprus has always been one of the safest EU countries. However, in the last few years, a lot of illegal immigrants from undeveloped countries have arrived to the island through the occupied area. And so the rate of theft incidents has increased lately, but it is still much lower compared to mega cities. Αυξηθήκαν τα cases τελευταία, λόγω του ότι έχουμε πολλούς παράνομους που έχουν ανάγκη και κλέφτουν. Κλέφτηκαν αυτοκίνητα, σπίτια. Όμως είναι πιο safe παρά μεγαλοπόλεις. Εντάξει. Να με έχει έναν, διορθώστε το can και γράψετε when. Now, when it comes to my town, I can compare the summer season to the winter season. Το καλοκαίρι έχει παραπάνω προβλήματα. Το χειμώνα δεν έχει προβλήματα, λόγω του ότι υπάρχει τουρισμός. The winter season is quieter. However, in the summer it gets more vibrant. Πιο ζωντανός ο χώρος, γιατί έχει και παραπάνω κόσμο. And many tourists arrive to the island. And many of them drink in bars and clubs, which make them commit minor crimes, μικρά εγκλήματα, such as getting involved in fights, drug abuse, and maybe sexual harassment. Κακοποίηση σεξουαλική, άμα είσαι μετισμένος, μπορείς εύκολα να βιάσεις, παρά να δεν είσαι, ναι. However, the incidents are rare, είναι σπάνια. I'm just comparing the high season to the low season, explaining that it's safer during the low season. Low season είναι ο χειμώνα και high season το καλοκαίρι με τον τουρισμό. Do you think there will be more or less crime? Α, παιδιά. Αφήκα μια ερώτηση πίσω. Would you ever consider being a police officer? Why yes or why not? Να με έχει δύο περιπτώσεις. Ή να πείτε ότι θα μου άρεσε να είμαι police officer γιατί αρέσκει μου να προστατεύω τον κόσμο, ή ότι μου αρέσκει γιατί είναι πολλά επικίνδυνο επάγγελμα και φοβάμαι. Εντάξει, είναι έτοιμες οι απάντησεις. Αναγνώση. Εντάξει. Would you ever consider being a police officer? Άντε. Ένα λεπτό να παρήσω πώς. Λοιπόν, για όσους δεν είδαμε, τούτη την ερώτηση, πατήστε πώς και θυκευάστε τη, γιατί δεν την βιντεοσκόπησα την απάντηση. Τώρα την έγραψα. Δεν ξέρω τίποτε δύσκολο. Κάποιος θέλει να πει τούτη την απάντηση ή κάποιος θέλει να την πει τούτη την απάντηση. Όχι τις δύο μαζί, είναι αντίθετες. Δύο δείγματα. Λοιπόν, στο μέλλον... δεν είναι μου πάει, να μιλήσουν. Λοιπόν, στο μέλλον να υπάρχουν παραπάνω cyber crimes, γιατί να γίνουν όλα διαδικτυακά, αλλά γενικά να είμαστε πιο ελεγχομένοι, είναι πιο δύσκολο να κάνουμε εγκλήματα. Να σας εξηγήσω. I believe that as the time passes, people's movements are becoming more and more invigilated, ελεγχόμενο, by technology. For example, you can track the route of an individual by tracking the movements of his mobile phone. Moreover, we will be managing all our finances online. We will be doing all our financial transactions online,
And there won't be any physical money. Δεν θα μπορείς να κλέψεις λεφτά από την τράπεζα εύκολα, δεν θα υπάρχουν. Εντάξει. So it will be harder to rob cash from banks. Όμως, cybercrimes may of course increase, such as online fraud and theft. Αλλά το θέμα είναι ότι only few specialized hackers or spammers will have the knowledge to violate online accounts and commit online fraud. Όχι ο καθένας. Τώρα ο καθένας ασχετός πάει και κλέβει τράπεζες. Ο καθένας εγκέφαλος. Πρέπει να είσαι πολλά έξυπνος για να μπορεί να κλέψεις online τράπεζες. Δεν είναι εύκολο. Ενώ να μπεις μέσα να φορείς τη μάσκα σου, κάνεις το. Δεν είναι αναγκαία να έχεις γνώσεις. Μόνο να είσαι λίγο, να έχεις λίγη βίδα. To be a little bit crazy. Thirdly, I believe that secret spy cameras and CCTV security cameras are becoming more and more affordable. Παιδιά, ας πούμε, για σπίτι, γεμώσαν τους τόπους κάμερες για σπίτι μας. Να υπάρχουν κάμερες παντού σε λίγα χρόνια. Οπουδήποτε, δεν θα έχουμε privacy, αλλά να μας δαλούσει, δεν έχετε privacy, αλλά θα είστε safer. Σε να μας το πουλήσουν. Government. Εντάξει. Hence, although modern citizens are gradually losing their privacy, I believe that it will be harder for them to commit offenses, illegal acts and crimes. Λοιπόν, ερώτηση. Should the police Kuchologa be allowed to carry guns? Ναι, συμφωνώ. Και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Have low chances of the bullet not hitting you. Okay. I didn't know that. Λοιπόν, ο Κουτσόλογας σημαίνει ότι τώρα υπάρχει μια νομοθεσία πρέπει για να χρησιμοποιήσεις εσύ όπλο, πρέπει να πυροβολήσουν πρώτα. Άρα είσαι σε κίνδυνο. Ενώ πρέπει να δικαιούνται να πυροβολούν πρώτοι αν θεωρούν ότι πρέπει. Ωραία. Λοιπόν, I believe the police should be allowed to carry guns because there are many criminals out there who carry guns illegally. And if policeman does not carry guns, περίμενε. If a policeman είναι πολύ, άρα πρέπει να βάλουν do not. Βρίσκεται τον τάτ, if policemen do not carry guns, they won't be able to chase them, catch them or defend themselves. Άρα, από τη στιγμή που υπάρχουν ανθρώποι criminals που κουβαλούν όπλα, η αστυνομία πρέπει να κουβαλά όπλα. Πώς να τους αντιμετωπίσει. Λοιπόν, what makes some people become criminals? Τι κάνει κάποιους ανθρώπους να γίνουν criminals? Poverty, τι πες? Mental illness. Σωστό. Illness. Θα το σημειώσουμε. Ναι. Some say from committing crimes, get richer. Greed, δηλαδή. Έχει κάποιον που ξέρω που είναι γνωστός και φίλος. Μες στη μαφία ο άνθρωπος αυτός και δεν κάνει μαφίες ο ίδιος, αλλά κάνει 4.000 το μήνα για να security των μαφίων. Και ο άνθρωπος, πόσο χρόνο είναι, 30? Από τη Λευκοσία, τέλος πάντων, δεν θα πω ονόματα. Ο άνθρωπος κάνει 4.000 το μήνα για να security της μαφίας, δηλαδή δουλεύει και στη νύχτα. Υπάρχει περίπτωση ποτέ να πάει σε άλλη δουλειά και να μείνει που η στιγμή που είναι τόσο κάνει 4.000 το μήνα έτσι εύκολα. Αποφεύγει από παγιάννη, γιατί ούτε πιο λένε να φεύγει πάλι. Που απλά security της μαφίας και κάνει 4.000. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα, αλλά τούτο πράγμα που είπε ο Αλέξης greed, η απληστία. Το πράγμα, άμα μάθεις πέρα πολλά λεφτά, ύστερα δεν μπορείς να πάλι. Λοιπόν, και το mental illness που είπε η Μαρία, έγραψαμε το δαμε, αλλά έγραψαμε με άλλα λόγια, psychological disorder. Λοιπόν, one reason is poverty and need. Πιο δικαιολογημένοι είναι εκείνοι που πεινούν και έχουν να πάνε, ναι.
When you do not have anything to eat, sometimes you are tempted to steal or rob to survive. Another reason is a psychological disorder, mental illness, which many murderers and assassins have. Υπάρχει αυτό το πράγμα, παιδιά. It's a disorder in which you are desensitized, is αποκτηνωμένος, and don't have any feelings of repentance. Repentance είναι η μετάνοια. Regretfulness, πάλι η μετάνοια, συνώνυμο, or guilt or emotional pain, δηλαδή σκοτώνουν και δεν νιώθουν τίποτα. Λιγώνουν και δεν νιώθουν τίποτα. Απλά να νιώθουν. And disorder το πράγμα, είναι mental illness. Λοιπόν, νομίζω ότι κάνουν και κάτι, ξέρεις, χάσαν τον οι άνθρωποι, they lost it. You do not feel anything, you are heartless. So when these people kill, they can't even imagine the pain they cause. Another reason is that crime and violence is being normalized in many movies. Γίνεται normalized, δηλαδή φαίνεται ότι είναι κάτι κανονικό, κάτι normal, σε πολλές ταινίες and video games. The more you are exposed to such stimuli, σε ερεθίσματα, the more violent you may become and you may think it is normal. The last reason I can think of is nurture, πώς μεγαλώνεις, πώς σε μεγαλώνει οι γονείς σου, και το περιβάλλον σου. The way kids grow up plays a dramatic role in their sanity. Sanity είναι η ψυχολογική υγεία. And psychological health as adults. Λοιπόν, άρα, παίζει ρόλο το πώς μεγαλώνεις για να είσαι ένας υγιής ενήλικας. Kids who are abused at home, τα παιδιά τα οποία τα κακομεταχειρίζονται και τα βιάζουν, βιασμός δεν είναι μόνο σεξουαλικός, αλλά μπορεί και να σε χτυπούν, να σε μαστιγώνουν, να σε κλείουν. Ένα μωρό πρόσφατα η μάμα εκλείδωσε επειδή ήθελε να κάνει κάτι με τον παπά, ξέρετε τι, και έκλαινε το μωρό και δεν τους αφήνε. Είναι γνωστό, πήγε στα μύτια. Εκλείδωσαν την μέσα ένα σκοτεινό δωμάτιο και αφήκαν. Και το μωρό που το κλάμανε πεθάνε. Υπάρχουν τα πράγματα. Πεθαίνει ο κόσμος, χάσαν το γενικά. Λοιπόν, άρα, kids who are abused at home and have traumatic experiences and low self-esteem are much more likely to resort to crime, να καταλήξουν σε εγκλήματα when they grow up. Είναι αν μας κακομεταχειρίζονται που είσαι μικρός. Γιατί και σε κλάμουν. Ξέρεις την ιστορία? Πρώτη φορά την ακούεις? Λοιπόν, δυστυχώς κλάμουν. Ναι. Ακούμε διάφορα. Ξέρω τώρα να σου πω άλλο. Λοιπόν, have you ever been the victim of a crime? Ήσουν ποτέ θύμα ενός εγκλήματος? Κλέψασαι σε ποτέ? Ήθελαν να σε βιάσουν ποτέ? Τι ήθελαν? Τι relation? Extreme. Τόσο απλά. Απλά επειδή σε κούντισα και αλήθεια. Λοιπόν, παραδείγματα. Μπορεί να πεις ότι απλά κλέψα με το κινητό μου. Ναι, έχεις δίκιο. Μπορεί να... Εμένα μου μικρή, περπάτω στον δρόμο στην γειτονιά μου και κάποιος που χτύπησε και ήταν τετραπληγικό και έχασε τον. Ξεκίνησε να με τρέχει από πίσω, ναι, ας πούμε. Γιατί δεν θέλω να το πω το πράγμα. Όχι τετραπληγικός, mentally handicapped. Όχι physically. Τι? Θα με και γεννητικές ανάγκες. Λοιπόν, when I was in primary school, there was a man down the road who started chasing me in order to catch me and harass me. Το harass ξέρετε να μου σημαίνει. Κακοποιώ. Μπράβο, είπες το. He managed to touch me and kiss me, but luckily I hit him and I escaped. Όχι σωστό. I'm lucky that he didn't use any knife or other tools to hurt me in order to prevent me from escaping. Παιδιά μου δημοτικό, να. Μωρό. 2 years ago, while I was walking in the street of New York, μπορείτε να πείτε διάφορα, when we were on holidays, I realized that my backpack had been violated and my purse were missing.
Some pickpocketer, τσεντάκιας, had stolen them. Μπορείτε να πείτε τούτο πουντέκια, ας πούμε, ότι κλέψαμε. When I was on a trip to England, I went out of the hotel and to go to the pharmacy and get something I needed. And the man started chasing me down the road. Πάλι αληθινό τούτο. Ήμουν Αγγλία, βγήκα έξω στον δρόμο και ξεκίνησαν και ακολουθούσαν με. Τι έκανα? Έμπηκα μες στο πρώτο μαγαζί που ήταν ανοιχτό για να γλιτώσω. I was walking fast because I got scared and my heart was beating fast. Luckily, I found an open shop about 30 seconds later and I went inside. Ή μπορείτε να πείτε I rushed inside. So he stopped chasing me because he noticed that there were people inside the shop who could be witnesses of him trying to hurt me. Άμα έχει άλλους γύρω που δεν να κάνουν εγκλήματα. Αν έχει κόσμο, κάνουν το πιο εύκολα. Δεν τους βλέπει κανένας. Λοιπόν, is prison an effective punishment? Why or why not? Η φυλάκιση, φυλακή, είναι αποτελεσματικός τρόπος συνέχισα να διαβάζεις μόνοι σου. Πάρα πολλά, είναι πολλές ερωτήσεις, αλλά είναι εύκολες. Είναι effective punishment? Είναι σε μήνυμα προσωπικό και στους γονείς σας στο Messenger και το βίντεο το ίδιο να σας στείλουμε. Ναι. Επειδή ένα πράγμα πότε ώρες για ευρώ. Σταύρο μου, εσύ μου μιλάς? Ναι. Σταύρο μου, να στείλουμε μήνυμα στο κινητό σας και στο Messenger. Εντάξει. Λοιπόν, δύο θέματα δικαιώστε τα, εντάξει. Δύο, ποια θέλετε. Is prison an effective punishment? Why or why not? Είναι αποτελεσματικός τρόπος τιμωρίας, η φυλάκιση. Όχι. Κάποιοι καταλαβαίνουν το λάθος τους. Εγώ θεωρώ ότι είναι αρκετά αποτελεσματικός τρόπος, αν σκεφτείς τις άλλες επιλογές που υπάρχουν. Τώρα το αναλύσουμε λίγο. Prison is quite an effective punishment because the individual in prison has time to think about his bad deeds or her bad deeds. Και σημαίνει ότι μόνο άντρες εγκληματίες. Τώρα είναι και γυναίκες. Της πυρήγκου. Δεν να θυμίσει. Ναι, αλλά άμα σκότωσες έναν άνθρωπο, μπορεί να σκότωσες άλλον, ναι. Ναι, ακριβώς. Εν τούτον που είπες, με το πώς έγραψα το, ότι άμα κάποιος εγκληματίας σε φυλακή, δεν μπορεί να περάσει κανένα από φυλακισμένους. Αν σκοτώσεις κάποιον, πρέπει να έχεις το ισόβια, για μένα. Ή που να βγεις αμεσόνες να πιέσεις το. Λοιπόν, απλά οι άλλες επιλογές ποιες είναι? Είναι η φυλάκιση, το ένα είναι η φυλακή, το άλλο είναι το πρόστιμο, το άλλο είναι το social work, κοινωνική εργασία, και το άλλο είναι το death penalty. Και έχεις πολλές επιλογές. Οι άλλες είναι το πρόστιμο δεν καταλάβεις τίποτε. Η κοινωνική εργασία δεν καταλάβεις τίποτε. Δεν θα έρθει σκοτώνει σου, άρα η μέση λύση ποια είναι. Ναι. Ναι. Λοιπόν, οπότε. Moreover, while a criminal is in prison, he or she cannot hurt other citizens. Στον που είναι η Μαρία τώρα. Μετά. Death penalty is an extreme punishment, while paying fines is a milder and lenient, ελαστικό punishment, at which, if the criminal is free, she may commit more crimes, such as robbery, in order to pay off her fines. Τα χάμα σου πει, σκότωσες εσύ, ελίστεψες, θα πληρώσεις πρόστιμο. Δεν μου να κάνει ο άλλος. Θα πάει να ξανακλέψει και να πληρώσει πρόστιμο. Απλός κύκλος. Λοιπόν, as with social work, it may not be that severe punishment for somebody to understand his mistake or to prevent somebody from committing it. Άρα, η κοινωνική εργασία είναι ικανό να πει σε έναν εγκληματία ότι πρέπει να σκοτώσει απλά επειδή πήγαινε και βοήθησε σε έναν εργό ή καθάρισε δρόμους. Είναι επικίνδυνος πάλι, ναι. Μπορεί να έχει bipolar disease. Ναι, μπορεί να είναι διπολικός.
So overall, it seems that prison is the most effective solution of all. Αν τα πιέσεις όλα και βάλεις τα κάτω, το πιο λογικό είναι η φυλακή. Λοιπόν, what are some things you can do to protect yourself from crime? Ποια είναι κάποια πράγματα που μπορείτε να κάνετε για να προστατεύσετε τον εαυτό σας από το crime? Εν τω μεταξύ, έχουμε τούτο το θέμα και ακόμα ένα θέμα. Αν πρέπει να φύγετε, εγώ να συνεχίσω μάθημα ως που θέλετε. Πρέπει να φύγετε, θα το συνεχίσω σε recording για να σας το στείλω. Εντάξει, απλά πέστε μου. Εντάξει, αν νιώθετε ότι κουραστήκετε, μπορείτε να το δείτε μετά. Λοιπόν, what are some things you can do to protect yourself from crime? Τι μπορείτε να κάνεις για να προστατευτείς από το έγκλημα? Ιδέες. Να κάνουν educate τους ανθρώπους συγκεκριμένα από καλύφθια. Να προστατευτώ εγώ από το crime. Δεν δικαιούμαι. Μόνο μες στην Κύπρο δικαιούμαι. Ας πούμε, να πάει να σου κάνει crime και να κάνεις εσύ. Παιδιά, ένα λεπτό self-defense. Πρέπει να σε... Εντάξει, να σου πω κάτι self-defense. Anyway, υπάρχουν ήδη παραπάνω από εμάς που βάλουμε μαχαιράκι. Ναι, που βάλουμε μαχαιράκι μαζί μας, γιατί θέλουμε να το έχουμε για να κάνουμε διάφορες δουλειές, κουτσοδούλια. Τα παραπάνω μπρελόξ του κλειδιών έχουν μαχαιράκι που ανοίγει. Αν το έχεις μαζί σου και κάνεις έτσι, αλλά σου πω, αντί να φοηθεί ο άλλος, να σου πιέζει το πιστόλι να σε παίξει. Τώρα πως σκεφτήκα. Εν και λύση, έχει δίκιο ο κουτσόλουκας. Είναι λύση, γιατί ο εγκληματίας που να σου πειράξει, άμα βγάλεις εσύ κάτι, ας πούμε, να του κάνεις, να τον αναστατώσεις παραπάνω, να σε τερματίσει. Τι? Όχι, παιδιά. Λοιπόν, έχει άλλες λύσεις, λοιπόν. Παιδιά, αν το πείτε, να πιέτε μανάδες πάλι, γιατί να μιλήσετε αγγλικά, είναι το θέμα. Λοιπόν, serve this and carry a knife, or... παιδιά, νομίζω, pepper spray που ονομάζεται, είναι pepper spray. Λοιπόν, παιδιά, έχει πιο απλούς τρόπους. Ακούστε που είναι πιο λογική. Avoid walking alone at night. Lock your house and car. Don't leave money in your car. Λοιπόν, ναι, τούτο είναι καλό. Don't leave expensive things in your car, especially when somebody can see them through the window. They're very tempting. Ή άλλος πώς να το πεις, μπορεί να πεις valuable belongings. Use a secure safe, ασφαλές χρηματοκιβώτιο to keep your valuable belongings, because εν πολλά παρετά δεν μπορεί να τα σηκώσει. Δεν σηκώνονται. Εν ειδικά δεν μπορεί να είναι 50 κιλά το ένα, σηκώνονται. Λοιπόν, do not carry a lot of cash on you while traveling. Μην κουβαλάς cash πάνω σου άμα ταξιδεύεις. Κράτη την κάρτα μου μπορεί να ακυρώσεις. Or while you are on the go. Have strong passwords on your personal accounts and on your phone. Να σου κλέψουν το τηλέφωνο σου, γιατί να σου... Τώρα, επειδή μπορούμε να πληρώνουμε και τα τηλέφωνα μας, πρέπει να έχουμε δυνατά passwords στα τηλέφωνα μας. Ναι, μπορούμε να στα... Have a guard dog, such as a German Shepherd, in the yard of your house. Να έχεις σοπανό σκύλο. Εντάξει, στην αυλή σου. Use CCTV cameras and security alarms in your house and business. Τώρα είναι πολλά καλό. Παίρνει κάποιος και φεύγει. Avoid mingling with gangs. Να μην έχεις παραδώσει με συμμορίες, μαφίας. And avoid going to places which are known for their high rates of crime, especially at night. Έχει περιοχές που γνωστές για το crime. Γιατί να πάω την νύχτα τζάμε. Παίζω με τη φωτιά. Have an insurance for your business and car. Αν έχεις ασφάλεια για την επιχείρηση σου, γιατί το αυτοκίνητο σου, ας σε κλέψει κάποιος, κάνουν σε compensate. Αν σου βάλει φωτιά κάποιος, βάλε κάνουν σε compensate. Έχει κάποιον άνθρωπο που έκαμε μόνος του την κλοπή, είπε ότι εκλέψαν τον για να πιέσει από την ασφάλεια. Υπάρχει ότι αν πληρώνεις ασφάλεια, μας εκλέψει κάποιος, πληρώνεις σε αποζημίωση.
And you protect yourself from crime in the long term. Ας σε κλέψουν και σε αυτό σου πίσω. Να γίνει το crime όμως πάλι, αλλά να είσαι καλά. Ναι. Τι? Ποιος θα το κάνω. Ναι, ευτυχώς. Ναι. Λοιπόν. What is, το δω said B, what is your opinion on death penalty? Συμφωνάτε με το death penalty, ναι ή όχι? Εξαρτάται. Λοιπόν, my opinion on και εγώ συμφωνώ ότι εξαρτάται. My opinion on the death penalty is that it is the harshest form of punishment. Είναι η πιο σκληρή μορφή punishment. Η πιο extreme να πας. Να γράψω καλό extreme. Θα βάλω extreme. Επειδή είναι extreme. Λοιπόν, extreme που να σκοτώσεις κάποιον. Ναι. Εντάξει, μπορεί. Τι, δεν μου σου κάνω. Ναι, εντάξει, αφού πεθάνεις θα μου γαρκαλέξεις. Φαντάσου ακόμα να σκοτώσουν. Και φαντάσου και ας πούμε να σου βγάλουν τα νέα στην τέσσα και τα δόντια σου ώστε να θέλεις να μετάρεις. Ναι. Έτσι έκανα να σου ωραίο. Ναι. Ώστε για να ομολογήσουν τους τα κάνουν. Για να ομολογήσουν. Ναι. Σκοτώναν τους δοσικά. Κάμουν bleeding, άρα σκοτώναν τους. Δεν θα να πάλι, αλλά slowed. Εγώ αν ήμουν να βρέσω να κρονίχα Ναι. My opinion on the death penalty is that it is the most extreme form of punishment. Είτε κάνουμε το μερικό τρόπο, είτε κάνουμε το μικρό τρόπο. And so I believe it should only be applied in extreme scenarios. For example, adults who sexually harass children, serial killers. Τι είναι serial killers? Σκοτώνουν συνέχεια κατά συρροή δολοφόνοι. Μπράβο, Παναγιώτη. Ναι, εντάξει. And parents who kill their own kids. Τούτο συμβαίνει τελευταία, δεν ξέρω να πάθαινε ο κόσμος σε πελάνα. Λοιπόν, why do you think people steal things? Τούτη ερώτηση μοιάζει με την άλλη. Γιατί πιστεύετε ότι κάποιος γίνεται εγκληματίας. Λοιπόν, there are two groups of people. Εκείνος που χρειάζονται λεφτά και εκείνος που είναι greedy. Ναι. Ναι, εκείνοι που είναι greedy ζηλεύουν. And envious. So some people steal things because they are in need. They need money to survive and stealing is an easy way to get this money. When you succeed in stealing one time, then you are prone to repeating the crime. Άμα πεινάς και κλέψεις μια φορά και καταφέρεις και ύστερα μπορεί να το ξανακάνεις, ναι. Επειδή αλήθεια κατάφερα, δεν το ξανακάνω. Είσαι prone, δηλαδή είσαι παραπάνω πιθανότητα να το ξανακάνεις. Because you learn to make your living in this way. Επειδή μαθαίνεις να βγάζεις προς το ζή με αυτόν τον τρόπο. Until one day you get caught. Λοιπόν, there are also some greedy people, οι οποίοι υπάρχουν και οι κουτσόλουκα έσπασες με σήμερα. Υπάρχουν και οι άνθρωποι που έχουν λεφτά, αλλά είναι greedy. Have enough money to survive, but still, because they do not have enough money to make the expensive life that they want, but still, there are also some greedy people who have enough money to survive. Γι' αυτό μου ζεχίστηκα. Γι' αυτό το still, γράψτε το σωστά γράμματα. Αλλά κλέβουν because they do not have enough money to make the expensive life they want or to have the luxury items they need. Άρα κάποιοι κλέφκουν όχι επειδή έγκρουν λεφτά να φάνε. Κλέφκουν γιατί θέλουν και το ακριβό ρολόι που είδαν στον άλλον. Θέλουν το. Τι έχει έτσι περίπτωση, εγώ ξέρω. Καθώς ήταν...
στο σπίτι της, απλά για να της πει. Αλλά ένας μιλάει. Ναι, θα πάει γενική ερώτηση. Να λύσω γιατί πιστεύεις γενικά οι άνθρωποι κλέβουν, όχι με μια μεμονωμένη. Bye bye. Λοιπόν, I also believe that όχι, εσύ που κλέφκουν γιατί κρατούν λεφτά, αλλά μάθαμε να κλέφκουν. Κάμαν το habit, όχι ο κλείτη. Πρέπει να έχουν πολλά, μάθαμε τα πολλά. I also believe that family background and environment plays a role in whether a kid will have the tendency to become a thief. If the child sees people from his or her close environment stealing, they consider it normal, and then they're prone to doing it as well. Άρα, το οικογενειακό περιβάλλον, το πώς μεγαλώνει κάποιος, δεν παίζει ρόλο να θα γίνεις κλέφτης ή όχι. Άμα οι γονείς σου κλέφκουν ή οι φίλοι σου κλέφκουν, μπορεί να κλέφκεις και εσύ. Άρα, ό,τι βλέπεις, κάμνεις. Άρα, το environment σου, το family background σου. Λοιπόν, τούτο έχει να κάνει με το poverty, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, do you think your country is a safe place to live? Μοιάζει με την προηγούμενη ερώτηση τούτο. Με το set A. Με ασφαλές η Κύπρος, ασφαλής προορισμός. Βατήλα μου. Safe η Κύπρος, να ζούμε. Σε σχέση με άλλες χώρες είναι, παιδιά. Κυρία, εγώ στην Κύπρο δεν ξέρω πού να σου πω είναι καλά. Ναι, ενώ στο εξωτερικό βλέπεις τα γύρω σου. Για να πάει στο σχολείο στην Αμερική. Α, παιδιά, στην Αμερική. Στην Αμερική, αντί να κάνουμε κάτι στην Αμερική, να το πάμε στα σχολεία. Εμείς πάμε κάνουμε μόνος τους, ώστε να μένει πιο εφικτό να κάτσω πάνω στο σχολείο. Αφήγα σε τους κανίγες να κρατούν. Ναι, μα ξέρεις να μπορεί και στην Αμερική. Και φύγαν τους. Πριν λίγες μέρες δεν πήγαινε ένας κύριος μέσα στο σχολείο. Δεν πήγαινε απλά μέσα. Και σκότωσε 18 μωρά με το πιστόλι του. Και φύγει. Σκέφτομαι τώρα, και οι μαμάδες την επόμενη μέρα δεν ήθελαν να στείλουν το μωρά του σχολείου. Σε όλη την Αμερική όμως. Φοούντας σε όλη την Αμερική. Στην Κύπρο δεν έχουμε έτσι πράγματα, παιδιά. Παιδιά, ο κύριος άλλος δεν πήγε μέσα στο σχολείο. Πήφραν τον, αλλά ήταν με τα 18 μωρά. Σκεφτού τώρα είσαι γονιό και χάσεις το μωρό σου. Να με πέθανε ο Ιάκωβος, ξέρω τον Ιάκωβο πέθανε πριν λίγων καιρών και έκλαψε ολόκληρη Κύπρος έναν μωρό και δεν ξέρω γιατί πέθανε. Έτσι, λόγω έτσι απροσμένα. Σκεφτού να σου σκοτώσουν το μωρό σου. Με το πιστόλι. Θέλεις να πεθάνεις, αυτοκτονάς. Λοιπόν, Cyprus has always been one of the safest EU countries. However, in the last few years, παιδιά τούτο είδαμε το πριν, ότι έχουμε πολλούς illegal immigrants from undeveloped countries which have arrived to the island through the occupied areas, and so the rate of theft incidents has increased lately, but Cyprus is still much safer compared to megacities. Και ότι είπαμε πριν ότι στην Κύπρο το καλοκαίρι είναι τόσο safe όσο το χειμώνα. Είχαμε το πριν, ήταν γραμμένα. Δεν έκανα τίποτα, απλά έκανα copy-paste. Λοιπόν, τούτον έκανα το copy-paste. Λοιπόν, μετά, overall, Cyprus is much safer than many European countries that I have been to. I believe τούτον είναι καλό να πείτε. The smaller the population of a country, the safer it is. Όσο πιο μικρός είναι ο πληθυσμός της χώρας, όσο πιο ασφαλής είναι η χώρα. Όσο παραπάνω είναι ο πληθυσμός, όσο παραπάνω προβλήματα υπάρχουν σχετικά με τα εγκλήματα. And the Republic of Cyprus has only about 1 million people, while in one megacity, γράψτε in, such as Shanghai, the population is more than 24 million. Σε μια πόλη μόνο στο Σανγκάι, έχει παραπάνω από 24 εκατομμύρια. Ενώ στην Κύπρο ολόκληρη έχουμε ούτε 1 εκατομμύριο δεν είμαστε. Το λογικό είναι να έχουμε τόσο πολλά εγκλήματα. What is the purpose of prison? Ποιος είναι ο σκοπός της φυλάκισης? Παρόμοια με πριν η ερώτηση. Για να καταλάβεις το λάθος σου, για να σε κρατήσουν μακριά από την κοινωνία, να μην διαπράττεις εγκλήματα. Για να σε τιμωρήσουν. Τι?
Έχει κάποιους που επειδή δεν μπορούν να ζήσουν, εντός που μπαίνω κουτσόλοκας πριν, αλλού να πάω φυλακή, να δικαιώνουν οι κουβέντα, ταΐζουν με, ποτίζουν, αλλά με φυλακή. Είσαι όλη μέρα κλεισμένος σε έναν κλουβί. Όχι, δεν είσαι βασικά και τη νύχτα, αλλά το πρωί, ας πούμε, κάνεις το γυμναστήριο σου, τρώεις στην αυλή, τρώεις, κινείς. Εν και πολλές ώρες που είναι έξω, μέσα πολλές. Εσύ στη ζωή σου πράγματι. Τι ας θυμάσαι που ήμασταν καράτσινα που ήταν να πελάρουμε. Ναι, επάτησε πτώσεις, έκανα να με πτώσεις ζωή μας από την αλήθεια. Και άρεσε μου πολλά, μήνε μου. Αλλά είχε με φάση που σε πιάνουν η κλεισούρα, φλόμοντες. Ναι, και ας πούμε, εσύ την παλιά σου, και αν είσαι μόνο αυτός στην γωνιά σου, είσαι μόνος σου, θα πεις παραγγείλεις, παρά και εγώ το άτομα, σε ένα στη φυλακή. Ναι, έχεις παραπάνω κύκλο να την αναστράφεις. Λοιπόν, the purpose of prison is primarily to function as deterring factor, ως αποτρεπτικός παράγοντας, for those who intend to commit a crime. Intend to commit a crime. Που έχουν πρόθεση να κάνουν έγκλημα. In the idea that you may end up in the prison and spend there a big fraction of your life, you think twice before committing a crime. Λοιπόν, άρα, αφοάσαι ότι απαιτικά τώρα αν σκοτώσω ή αν βλέψω να πάω φυλακή, γιατί φοβάσαι ότι να πάει στη φυλακή, ότι να σε πιάσουν, δεν διαπραθείς το έγκλημα. Άρα, σαν αποτρεπτικός παράγοντας, γιατί φοβάσαι ότι να το πάθεις. Να μην νομίζω ότι πρέπει να φύγουμε το ING, γιατί μετά από το του πρέπει να βάλουμε ρίζα. Ναι. Λοιπόν, another purpose that prison has is that it keeps... Τσόλογα συγχύσεις με και καθυστερούμε. Μιλάμε, αλλά λέμε με έναν ζήτηση, δεν μπορώ να ακούω. Another purpose that prison has is that it keeps away from the society dangerous people such as robbers, killers, abusers and abuse who can harm other citizens. Άρα, κρατούν τους μακριά από μας. Last but not least, the purpose of prison is to punish the criminals who deserve it. If there was no serious punishment, such as prison criminals, if there was no serious punishment, such as prison criminals would be unstoppable. Οι prison criminals θα ήταν ασταμάτητοι. Άρα, για να τιμωρώ αυτούς που το αξίζουν, τιμωρία. Άρα, για να ανακεφαλαιώσουμε. Ποιος είναι ο σκοπός της φυλακής? Ο σκοπός της φυλακής είναι να αποτρεπτικός παράγοντας το έγκλημα, κρατά μακριά ο δεύτερος τους κακοποιούς που είναι την κοινωνία και τρίτον τιμωρεί τους. Λοιπόν, if someone you know well had committed a serious crime, what would you do? Δύσκολη ερώτηση. Αν κάποιος που ξέρεις ο γνωστός σου, διέπραξε ένα σοβαρό έγκλημα, ναι, depends, τι θα έκανες? Δύσκολη επειδή εξαρτάται, ναι. Αλλά λέει, άμα ξέρεις ότι γίνεσαι κάτι κακό, δεν πρέπει να κάνεις κάτι για να το αντιμετωπίσεις. Είσαι συνήγορος, δηλαδή. Ναι, αλλά λύσου, αν έκαμε ένα σοβαρό έγκλημα, κάποιος γνωστός σου. Τι θα έκανες? Νομίζεις, που είναι γνωστός σου. Τι? Ναι, εμάς άλλη ερώτηση. Λοιπόν, παιδιά, εγώ τι να κάνω. Στα ελληνικά και στα αγγλικά. Πρώτα να πάω να μιλήσω. Τι είπατε? Γιατί σκοτώσες τον άνθρωπο, γιατί έκλαψες την τράπεζα. Σοβαρό έγκλημα, δηλαδή. Έτσι, το τηλέφωνο. Ναι, να φάω να μην κάνω τίποτε. Αν σε πελάνε, πάει καλά, άσε το. Anyway, μια απάντηση δηλαδή μπορείτε να πείτε I think I wouldn't do anything because I would be scared of him.
Από τις σκιάδες. Anyway, εγώ ας πούμε επειδή πες ότι ξέρω καλά τον το άτομο, ήταν να του μιλήσω, από τηλέφωνο μπορεί. Προσπαθώ να του εξηγήσω ότι έκαμε λάθος, να μην το ξανακάνω. Αν το ξανακάμουν όμως δεύτερη φορά ήταν να τον δώκω μέσα. Να τον καταδώσω. Τι? Όχι τσενάτα. Όχι τσενάτα. Τι? Μα αφού είναι για να με σκοτώσει κι άλλους. Αν κάποιος γνωστός σου έπαθαν κάτι και σκοτώνει κόσμο. Λοιπόν, νομίζω ότι μου έχεις πολύ αδυναμία στους δικούς ανθρώπους και δεν μπορεί να τους δοκιμάσει. Λοιπόν, λοιπόν, I would try to talk to them to understand. Άντε, παιδιά, πρέπει να σκεφτείτε μια απάντηση να πείτε, άντε. Bye, Ανέστη. Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, αυτό είναι το πάει σπίτι. Να στείλω και βίντεο. If someone you know well had committed a serious crime, what would you do? I would try to talk to them to understand why they have committed such a serious crime. And I would try to spot the root of the problem. No one in my close circle or environment has a crime record. So I would try to understand what is wrong and he or she had committed the crime. And I would try to help them overcome the cause that led them into such action. If they do not cooperate and they do not understand after all these efforts, and they still pose a threat to the society, I would then report them to the police because, for example, if someone I know is a serious danger to other people, may kill them or harass them, I would feel bad for giving him or her away, but on the other hand, I would feel good with my conscience that I protected the other people around me. Λοιπόν, άρα, πρώτα να προσπαθήσω να του μιλήσω για να καταλάβει το λάθος του. Αν δεν συμμορφωθούν να καταλάβουν μετά από αυτές τις προσπάθειες, αν δεν είναι συνεργάσιμοι και ακόμα είναι κίνδυνος για την κοινωνία, μετά θα τους έκανα report στην αστυνομία, επειδή για παράδειγμα, αν κάποιος που ξέρω αποτελεί σοβαρό κίνδυνο για άλλους ανθρώπους, τότε μπορεί να τους σκοτώσει, να τους βιάσει. Θα νιώθα άσχημα στην αρχή for giving him or her away, τους κατέδωσα, αλλά από την άλλη πλευρά θα νιώθα καλά με τη συνείδηση μου ότι προστατεύσα τους ανθρώπους γύρω μου. In your opinion, why is there more crime in some countries than others? Γιατί υπάρχει περισσότερο έγκλημα σε μερικές χώρες παρά από κάποιες άλλες? I believe it depends on the population, the size of the country, the level of poverty of the country and its culture. The more the population and the bigger the cities in a country, the higher the crime rates. Moreover, the more the poverty, the higher the crime rates, because people who are in need, often commit crimes such as robberies, pickpocketing, theft, and burglaries to steal valuables and money. In addition, the crime increases when the police force is self-serving and corrupt. Όταν η αστυνομία είναι self-serving, δηλαδή είναι διεφθαρμένη και αυτό εξυπηρετείται. Δηλαδή ο ένας αστυνομικός καλύφει τον άλλον. And some policemen can be almost as bad as the villains themselves. Κακοποιεί the villains. Moreover, the culture of a country or city. If, for example, in a city there have long been crime gangs, it is easier for people to get carried away, να παρασυρθούν και να γίνουν μέλη. Άρα, κουλτούρα παίζει ρόλο. Όταν σε μια πόλη υπάρχουν
η κουλτούρα του crime και των συμμοριών που κάνουν εγκλήματα, εύκολο να παρασυρθούν οι άνθρωποι και να γίνουν μέλη. Another example is that in the same country, in some other countries, there is a stronger drug dealing network than others. Εμπόριο ναρκωτικών. Υπάρχει πιο έντονο, πιο δυνατό εμπόριο ναρκωτικών σε κάποιες χώρες παρά από κάποιες άλλες χώρες. How do you think that crime will change in the future? Same with question 3 of set 1. Τούτη η ερώτηση είναι ίδια με την ερώτηση 3 του set 1. Δεν είναι και να διαβάσω. Λοιπόν, should people be allowed to own and carry guns? Οι άνθρωποι πρέπει να δικαιούνται να κουβαλούν όπλα. Police should not be allowed to own and carry guns unless they work. People should not be allowed to own and carry guns unless they work in the military force, national defense, το στρατό, the police force, αστυνομία, or unless they are detectives. The people who work in these professions sometimes are exposed to dangerous situations and they need to be able to protect themselves and defend. To protect and defend themselves, να βάλουμε. Criminals need to be controlled and the national defense of a country needs to be armored such a satisfactory level that politicians of other countries will have to think twice before invading or initiating a war. Άρα, οι εγκληματίες που την μια πλευρά πρέπει να τους ελέγχουμε, να μην είναι ανεξελεκτοί, άρα πρέπει η αστυνομία να κρατά όπλα και πρέπει ο στρατός να κρατά όπλα, γιατί μόνο να μια χώρα είναι εξοπλισμένη με όπλα, τότε οι πολιτικοί των άλλων χωρών θα σκεφτούν διπλά πριν να ξεκινήσουν πόλεμο. Λοιπόν, το τρίτο θέμα είναι η μουσική. How important is music to you and in what way it is important? Is it important? Music has been important to me since I can remember myself. Since I was 5 years old, I have attended piano lessons, but I was born with a talent in music. I have always had a musical ear and I can compose songs on the piano or guitar and play music without looking at music notes. Moreover, I love singing and at school events, I sing solo and in the school, I love singing and at school events, I sing solo as well as in the school choir. Σχολική το choir είναι η χοροδία. Music expresses me, gives me satisfaction, it helps me release my energy and makes me feel complete and happy. I feel blessed to have this affinity towards music. If I ever stop having music in my life because of other obligations, I would feel that a big part of myself got lost somewhere on the way. What musical instrument would you like to play and why? I already play the piano, but I would love to play the guitar too, because I believe it is a handy instrument which you can easily carry with you, and it is beautiful when you play music chords and you sing along. It's an instrument which helps you express your feelings easily because you can play all sorts of songs with the guitar. Should music be part of the school curriculum at any age? I believe that music should be part of the school curriculum at any age because it brings a lot of benefits to the students and it releases their stress. However, there are a few individuals who are born with amnesia. This is an English word coined with δανειστήκαμε from the ancient English language, and it means from the ancient Greek language. Συγγνώμη, λάθος. Διορθώστε το. And it means without music and without harmony. The individuals who have amnesia do not enjoy music since their brains cannot process the different music pitches. Εν μπορεί ο εγκεφαλός τους να επεξεργαστεί τους διάφορους τόνους μουσικής. So for these students, the lesson of music may, διορθώστε, be extremely tiring. And no matter their age, they should be exempted, δηλαδή να μπορούν να μην παρακολουθήσουν το μάθημα, exempted from attending the subject of music at school.
Describe a concert you've been to or one that you would like to go to. A concert I went is a unique concert, different from the commercial concerts we see today. This concert was held as a part of the city's summer music festival, and it featured music from different parts of the world, especially from Africa. The main band in the concert was an African band called Tinariwen. I had never heard of them before. But my dad had tickets and persuaded me to go with him. I'm very glad I went. There were eight musicians on the stage, including 2 women singers, 2 guitarists, a bass player, a keyboard player, a drummer, and a man who played several different instruments. Dressed in beautiful traditional clothes from North Africa, they mainly sang Dirfoste in their own Tuareg language, but also sometimes in French, I think. Although I didn't understand any of the words, I loved their sound. I'm not sure what kind of music I expected them to play, but it was very different from anything I have ever heard before. Apparently, it's called this kind of music, it's called desert blues, and it sounds like a mixture of traditional North African music and American blues. Λοιπόν, African, όχι Africa. Your first step. To my ears, it is a great sound. It's not party music. In fact, a lot of the singing sounds very sad, but it's got a great rhythm. If you ever get the chance to see this band, I would definitely recommend it. Λοιπόν, τούτο τα μέτρα δεν καταλάβετε μοιάζει με το concept review που κάναμε στα NGCSE. Και το παράδειγμα που σας έστειλα στο Messenger για το NGCSE ήταν τούτο το review. Απλά τώρα έκαναμε το adjust σε αυτή την ερώτηση. Άρα εσείς κάνετε στο παρελθόν, ξαναμιλήσετε στο παρελθόν για concert. Σε άσκηση που, όχι ξαναμιλήσετε, ξαναγράψετε. Σε άσκηση που είχε να κάνει με review. Αντί book review, η film review ήταν review for a concept. Λοιπόν, να με γράψετε ότι το accepted σημαίνει να απαλλαχτούν. Να απαλλάσσουμε από το να παρακολουθήσω το μάθημα της μουσικής. Λοιπόν, μετά. How have your musical tastes changed since you were younger? Πώς άλλαξε το γούστο σου στη μουσική από τον καιρό που ήσουν νεαρότερη ή νεαρότερος? When I was much younger, για παράδειγμα, I used to be pickier. Ήμουν πιο picky, σημαίνει πιο επιλεκτική with what I listened to. I used to like pop music, for example, listening to Britney Spears and Pink, and rap music, for example, listening to Eminem. I also used to like listening to Michalis Hadjigiannis, a Greek singer who plays 2 music genres, which do not have an exact translation in Greek, που είναι παίζει λαϊκό, Greek folk music, δηλαδή, and endechno, δηλαδή Greek art music. At a later stage, I also listened to Amon Amarth, a Swedish melodic death metal band. It helped me release my stress whenever I had exams. Now I'm more open to, and I enjoy listening to all sorts and genres of music, είδη μουσικής, με την προϋπόθεση ότι είναι καλής ποιότητας, providing they are of good quality. I do not have a particular singer or genre which I love, but I like listening to every singer who produces good music. What are your opinions on singing karaoke? I love singing karaoke. I find it a great way to express yourself, myself. People who have singing as a hobby cannot have their own band to play any song they want for them. Karaoke is a very handy solution when singing lovers want to find instrumental music of songs and sing along. Άμα κάποιος είναι amateur και δεν έχει τη δική του μπάντα να του παίζει μουσική, μια εύκολη λύση είναι το karaoke. You can find online almost any song that you like and you can have the chance to sing it as well as feel for a moment that you are a professional singer. Moreover, in bars and pubs, it is a great way of entertainment.
People have a lot of fun singing karaoke as the lyrics appear on the screen, and it is very easy to follow. Also, people who watch them have fun as well. Which is more important to you, music or films? Music is more important to me than films because in my busy life, I do not have time to watch movies. But when it comes to music, I can listen to music anytime without having to stop what I'm doing. For example, I listen to music while I work out, I listen to music while I study, and I listen to music even when I feel tired and sleepy and I want to relax. Music is everywhere in my life, whereas when it comes to watching movies, I have to make space to fit them in my schedule, which is kind of hard work now that I'm a high school student. How do you find new music to listen to? When I was little, I remember my parents buying CDs when they wanted to listen to new tracks. However, now I explore YouTube and I find amazing new songs I have never heard of before. YouTube, based on your previous searches, can also predict your interests and brings up suggestions that suit each user. Set B, what experience do you personally have of playing music? Since I was young, I used to attend classes to learn how to play the piano guitar. I have attended lessons for 6 years, but then I had to stop these classes because I didn't have enough time to study during my final exams. I always felt excited about learning how to play an instrument because I love music. I used to play the piano whenever I was sad or stressed in order to relax and escape from my daily routine. After I finish high school, when I will have no more time, when I will have more time, I plan to start again taking lessons to improve further, since to master learning an instrument requires time and dedication, αφοσίωση. In general, I feel blessed to know how to play the piano or guitar, and it's a hobby I will never give up. Ποτέ δεν θα παρατήσω ποτέ μου. Ερώτηση 2, question 2. What different roles has music played throughout history? Generally speaking, the history of music has around 50,000 years of existence. Music is all around us. Nowadays, it is a way to express oneself, to say something to the world. Sometimes it's even easier to switch on music, ανάψεις τη μουσική δηλαδή, rather than explain what you feel and want. Throughout history, music has been used for various πολλούς σκοπούς and in various ways, for example, to form the culture, για να δημιουργήσεις κουλτούρα, to pass information, για να περάσεις πληροφορίες, to describe reality, να περιγράψεις την πραγματικότητα, to express feelings and emotions, to entertain, to exchange knowledge and experience, to inspire, motivate, and make call to action, για να ανταλλάξεις γνώσεις και εμπειρίες, για να εμπνεύσεις, να δώσεις κίνητρο, για να κάνεις τον κόσμο να συσπηρωθεί για να πράξει, να συσπηρωθεί για κάτι συγκεκριμένο που θέλει να διεκδικήσει, to make business and develop the economy, to influence and επηρεάσω και να καθοδηγήσει, to engage the community, για να τραβήξει την κοινότητα και να την απασχολήσει, δηλαδή να την κάνει να έρθει προς, ας πούμε, να έρθει προς το μέρος, αν θέλει, ας πούμε, η κυβέρνηση να κάνει την κοινότητα να έρθει προς το μέρος της, μπορεί να το κάνει μέσω της μουσικής. Ας πούμε για τον πόλεμο, για παράδειγμα, το 1974. Τα εθνικά τραγούδια, τα πατριωτικά τραγούδια, φέρνουν κοντά τον κόσμο και την κοινότητα και βοηθούν τους να καλλιεργήσουν συναισθήματα πατριωτισμού. Εντάξει. Λοιπόν, φέρνουμε διάφορα παραδείγματα. To describe reality, αναλύουμε. Since the ancient times, people reflected to the reality, gathered information and passed it through songs. So one of the main purposes of music has always been to describe reality. After the fall of the Roman Empire until the middle of the 18th century, during the Middle Ages, the music mostly reflected the huge influence of Christianity at that time. It was used to pray, to change knowledge, and to complete rituals. Άρα, είχε religious role, to influence and guide, to engage the community. Μετά,
The 16th and 17th centuries marked the emergence of operas, which entertained the world with amazing talents. This happened during the classical music era, where people turned to music for expression and entertainment. Άρα, είχαμε και to entertain και to express feelings and emotions του 17ο και του 18ο αιώνα. During the Romantic era, μετά στη ρομαντική εποχή, the size of the orchestras increased and concerts were a vital part of entertainment for people. Άρα, με τη σειρά τους αρχαίους χρόνους, στο Roman Empire, 16ος-17ος αιώνα, στη ρομαντική εποχή, τα χρόνια του ρομαντισμού, και μετά τον 20ο αιώνα, πάμε στον 20ο αιώνα. In the 20th century, the appearance of the radio changed music dramatically. The new media popularized, έκαναν πιο δημοφιλή τη μουσική, enormously, σε τεράστιο βαθμό, σε πολύ γρήγορο βαθμό, enormously fast, and so the music business appeared, which meant that music was not only about expression, but also about making money. To make money, to make business and develop the economy, not only to express feelings. Nowadays, in the 21st century, except for making money, we observe that music also passes information to the masses and often subliminally, υποσυνείδητα. A simple innocent example, ένα αθώο παράδειγμα, is music, a type of music that is used in shops, don't έκαμε τους το listening to NUCSE, in order to increase sales, για να αυξηθούν οι πωλήσεις. Studies have shown that when this type of music is played in a store, people tend to buy more. Άρα, ελέγχουμε τον κόσμο μέσω της μουσικής σήμερα, δυστυχώς. What benefits can music bring to people? Music is believed to activate the motor cortex because it inspires feelings of movement in listeners. Το motor cortex είναι το μέρος του εγκεφάλου το οποίο ευθύνεται για την κίνηση. Music is used with children with Down syndrome, for example, in order to help them develop better balance while walking. Another simple example this is running. When you listen to music, you are plumbed up to run more time, further and faster. It's no wonder music inspires people to dance. Moreover, music gives, δεν είναι παράξενο που η μουσική εμπνέει τον κόσμο να χορεύει. Σε κάνει να θέλεις να χορέψεις. Moreover, music gives the chance to express your feelings. Music unites people, τους φέρνει μαζί, it brings them together. For example, in a social dance, people love dancing together, so it has its cultural aspect. Έχει και τον τυχήν του την κοινωνική. Music entertains people, depending on the genre or song. It can lift humans' mood, promote positive moods and emotional states. Listening to music can release endorphins, the brain's feel-good chemicals. Τα χημικά του μυαλού που σε κάνουν να νιώθεις καλά, οι χημικές ουσίες. That's why in entertainment venues, βίστε τα δύο γράμματα εδώ, such as clubs, wedding venues and celebrations, music is always a must for guests and visitors. Music reflects culture, αντανακλά την κουλτούρα μας. Each nation has its own traditional music which reflects its culture, its roots and origins. Relaxing music can reduce anxiety and stress or pain and discomfort. Πόνο και αρνητικά συναισθήματα. Music can improve memory and cognition. Μπορεί να αυξήσει την μνήμη και την αντίληψή μας. Research has shown that rhythm and melodies help our brains form patterns, motiva, to improve memory. Music can improve memory, recall, ανακαλώ στοιχεία από το παρελθόν, and attention. One study found that structured musical lessons can improve language-based reasoning. Thinking, δηλαδή τη σκέψη που έχει βάσει τη γλώσσα. Short-term memory, planning and inhibition. Inhibition είναι τα αισθήματα ντροπαλότητας που σε κρατάνε πίσω. Δηλαδή, αν ακούεις μουσική, μπορείς πιο εύκολα να έχεις όφηση να κάνεις πράγματα που φοβάσαι να κάνεις, γιατί είσαι ντροπαλός. It can also improve children's visual and spatial memory, οπτική και μνήμη του χώρου. Να θυμάσαι το χώρο γύρω πώς είναι. Underscoring the benefits of playing
and musical instruments. Άρα, αυτόν εννοεί εδώ ότι βοηθά, αυξάνονται οι λόγοι που θεωρούμε ότι είναι καλό να παίζει σε ένα μουσικό όργανο. Underscoring, υπογραμμίζοντας, γράψετε. Το πλεονεκτήμα του να παίζουμε ένα μουσικό όργανο, δηλαδή όχι απλά να ακούμε. Should the lyrics of music be censored? Πρέπει να κάποια λόγια σε μουσικά τραγούδια να αποκρύπτονται. Δηλαδή, λογοκρισία. Να λογοκρίνονται, δηλαδή, άμα θεωρούμε ότι είναι καλά, να αποκρύπτονται. Σε κάποια τραγούδια την ώρα που μπορεί να δει κάποιος κάποια κακή λέξη και ακούει το beep για να μην ακουστεί κακή λέξη, και είναι censoring, δηλαδή κρύβουμε κάποια κακά λόγια. In support, a study in the article Pediatrics explains heavy metal and some rock music have been associated in studies, suggesting an increased risk of suicide. Άρα, σε έρευνες δείξαν ότι κάποια μουσική με κάποια λόγια, heavy metal και rock music, είχαν να κάνουν σχέση, ισχυριστήκαν με μελέτες που έδειξαν ότι υπάρχει έναν αυξανόμενο ρίσκο για suicide, δηλαδή για αυτοκτονία. The violent lyrics do not contribute anything positive, so why are they allowed in society? Teenager hanged himself after listening to death metal music with dark lyrics, which glorified death, reported by Daily Mail.com. Music lyrics and videos should be censored more due to the fact that degrading music promotes substance abuse. Η μουσική η οποία είναι χαμηλού επίπεδου, που διαβρώνεται, προωθεί την κατάχρηση ουσιών, δηλαδή ναρκωτικών, indulges and misinterprets sex. Καταχρήσεις και επίσης συνδράμει στο να παρεξηγούμε την έννοια του σεξ. Επίσης, it intensifies aggression. Κάνει πιο έντονη την επιθετικότητα. Some vulgar, rude music lyrics and television shows promote and glamorize substance abuse in the minds of adolescents. For example, according to a study published in Pediatrics, the article states increased television and music video viewing are risk factors for the onset για το ξεκίνημα of alcohol use by adolescents. As examined in the article by Pediatrics, music lyrics and TV content don't discuss the dangers of sexual activity and consequences, such as unplanned pregnancy or STDs, sexually transmitted diseases. Τούτον τι σημαίνει. Sexually transmitted diseases, σεξουαλικά μεταδεδόμενες ασθένειες. The message from the media is unreliable for adolescents because it only indulges in sex, τους προωθεί στο σεξ, not expressing the dangers. Kids see these behaviors as normal and acceptable when few people actually live this way. As well as expressed in the article published by Livestrong, the author explained that men are often portrayed as sex-driven and women as sex objects, ως αντικείμενα πόθου. Teaching kids that males are dominant and females are toy to be thrown around diminishes values and defeats the point of gender equality. Να διδάσκει στα παιδιά ότι οι άντρες είναι αυτοί που κυριαρχούν και οι γυναίκες είναι παιχνίδια να τα ρίχνεις τριγύρω. Αυτό το πράγμα καταστρέφει τις αξίες και καταστρέφει και το νόημα της ισότητας μεταξύ των δύο φύλων. Young boys grow up believing all women behave like the women in music videos. Their unrealistic views on relationships could prove disastrous or even dangerous. Sexual music lyrics or TV shows diminish a sense
of gender equality. In addition, researchers from Iowa State University and the Texas Department of Human Services found aggressive music lyrics increase aggressive thoughts and feelings, which might perpetuate aggressive behavior and have long-term effects, such as influencing listeners' perceptions of society and contributing to the development of aggressive personalities. To perpetuate σημαίνει διαιωνίζω. Ενισχύω. So in general, sexually inappropriate, violent, aggressive lyrics should be banned because it can cause a great deal of harm to listeners, and especially to the new generations who are more vulnerable to such stimuli. So, γενικά, αν δεν τα θυμάστε πιο πάνω, μπορείτε να πείτε ότι lyrics which are inappropriate in songs should be censored. Sexually inappropriate, violent, and aggressive lyrics should be banned and censored because it can cause a great deal of harm to listeners, and especially to the new generations who are more vulnerable to such stimuli. Τούτη είναι η απάντηση με λίγα λόγια. Τα πιο πάνω ήταν ανάλυση για να καταλάβετε. What do you think of the music your parents listen to? Τι πιστεύετε για τη μουσική που ακούαν οι γονείς σας? I believe it was more romantic, more melodic, and of higher quality, not as cheap as commercial as today. Και εμπορική και φτηνή σήμερα. And the lyrics had more meaning. They spoke more about love and friendship and less about sex, death, and abuse. People back then were more innocent, and that was reflected to the music too. Ήταν πιο αθώος ο κόσμος και λοιπόν αντεκατοπτρίζεται μέσα στη μουσική. What would life be like without music? I'm sure most people agree that life without music would be less entertaining, boring, flat, and empty. Η ζωή θα ήταν πιο άδεια, πιο ανιαρή, πιο επιπεδή, πιο λίγο διασκεδαστική. If you think about it, nature is full of music. Music is everything around us. The rustle of the leaves, the fragment of filo, the howling of the wind, ο ήχος που κάνει ο άνεμος, and the clap of the thunder. Music is every sound around us. So life without sounds would be more dangerous too, because the noise of items such as a car approaching warns us and allows us to avoid the collision. Άρα, όταν ένα αυτοκίνητο έρχεται κοντά μας και ακούσουμε το, ξέρουμε ότι πρέπει να πιάσουμε, να κάνουμε στη γωνιά του δρόμου, γιατί μπορεί να υπάρξει δυστύχημα. Άρα, οι ήχοι βοηθούν μας να καταλάβουμε αν έρχεται κάτι προς το μέρος μας. Οι ήχοι της φύσης και οι ήχοι γύρω μας είναι μουσική. Moreover, the bonds of our culture would be weaker because music forms our culture. Άρα, αν δεν υπήρχε η μουσική στη ζωή μας, the bonds of our culture θα ήταν πιο weak. In addition, people would be more apart from each other because music brings people together. Λοιπόν, γράψτε κάπου πεθάντερ είναι ο ήχος που κάνει βροντί, δηλαδή αστραπή. Η αστραπή της βροντής, ο ήχος, η αστραπή. Η βροντή της αστραπής μπορεί να πεις. Εκείνος ο ήχος που κάνει η αστραπή που ο δυνατός. Bonds of culture would be weaker. Οι δεσμοί στην κουλτούρα, στην κοινωνία μας, όσον αφορά την κουλτούρα μας, θα ήταν πιο ασθενείς. Επίσης, οι άνθρωποι θα ήταν ο ένας πιο μακριά από τον άλλον.
How is the internet helping or harming the career of musicians? Πώς βοηθά το ίντερνετ ή πώς κάνει κακό στις καριέρες των μουσικών. The internet nowadays, especially YouTube and other video streaming sites, help musicians who are unknown to get some recognition and to be viewed by a larger audience. However, on the other hand, before the internet, the musicians who were known through the radio and the TV and in general through the mass media used to earn much more money than today because nowadays, this is what you do not need to buy a CD to listen to music. Piracy has killed music, and people download their favorite songs from illegal sites. At the same time, YouTube gives a chance to people to listen to every song without having to buy it. So musicians overall earn less money now compared to the past where people had to buy their CDs. How does your mood affect the music you listen to? I noticed that there are two types of people: the people who listen to music which reflects their emotional state, and the people who avoid listening to music which reflects their emotional state, especially when they're sad. Λοιπόν, άρα υπάρχουν δύο τύποι ανθρώπων. Αυτοί που ακούν μουσική, τη μουσική η οποία αντανακλά τα συναισθήματα τους, και οι άνθρωποι οι οποίοι αποφεύγουν να ακούν τη μουσική που αντανακλά τα συναισθήματα τους, γιατί δεν το αντέχουν. Π.χ. αν είμαι λυπημένος, δεν μπορώ να ακούσω λυπητερό τραγούδι, γιατί κάνουν με χειρότερο. Ενώ έχει κάποιον άλλο που μπορεί να είναι λυπημένος και αν ακούσει λυπητερό τραγούδι να νιώσει πιο καλά, γιατί μπορεί να νιώσει, να βρει κατανόηση μέσα από το τραγούδι, να νιώσει ηρεμία μέσα από το τραγούδι, να συνδεθεί μέσα από τα λόγια του τραγουδιού. So, when the first group of people is sad, they want to listen to sad songs because they can connect better with the song. But the second group avoids listening to sad songs when they are unwell because this makes them feel worse. I belong to the second group of people. When I'm happy, I can enjoy sad music and I appreciate its depth. But when I'm sad, I cannot afford listening to sad music because it makes me remember my problems even more and it makes me sadder. So when I'm sad, I try to listen to happy and uplifting mood, uplifting music. Βάρτε εδώ. Διορθώστε. In order to deal with my negative emotional state. Moreover, when I want to concentrate and focus, I prefer listening to music without lyrics, such as psychedelic music or trance, because lyrics distract my thinking process. Psychedelic είναι μελωδία, μοιάζει με τη μελωδία των αγγέλων, ψυχεδελική μουσική, που σε κάνει ευτυχισμένο. Αλλά δεν έχει λόγια. Trance και γενικά μουσική η οποία έχει λόγια βοηθά πάρα πολύ τον κόσμο να συγκεντρώνεται, να μελετά. Γιατί τα λόγια, αν τα ακούεις, δεν μπορεί να σκεφτείς κάτι άλλο κάποτε. Λοιπόν, εδώ είναι το general structure of the exam, το οποίο ξαναεξηγήσαμε το. Τώρα είναι τα θέματα σας, ποιος πιάνει τι. Και τώρα κλείνουμε για να σας στείλουμε σε μήνυμα τις ώρες σας. Bye! Καλό διάβασμα. Bye, κυρία. Μα ήσουν εδώ τόση ώρα? Ναι. Νόμιζα ήμουν μόνη μου. Νόμιζα κάνω recording. Bye, αγάπη μου. Bye, Άγια. Μπράβο που έμεινα στο τέλος. Ποιο είναι να διαλέξεις? Ποιο είναι, το μουσική φάνηκε σου λίγο δύσκολη, διάβασατε λίγο γρήγορα γιατί ένομεσα δεν είχε κανένα με συντάξει. Πώς σου φάνηκε η μουσική? Ακούεις? Bye.